Πρέπει να πάμε βαθύτερα από τον ναρκισσισμό. Αυτό προσπαθώ να κάνω στο ένα βιβλίο αγγλικό που τέλειωσα τώρα. Δεν είναι το πρόβλημα ο ναρκισσισμός. Ο ναρκισσισμός, σαν ψυχολογικό φαινόμενο, είναι φυσικό πράγμα στον άνθρωπο, έτσι, σε πρώτη φάση. Ο πρωτογενής λεγόμενος, στην κλασική ψυχαναλυτική, ας πούμε, εκδοχή. Στη δεύτερη φάση γίνεται όλο και πιο νοσηρός. Το θέμα είναι ότι και εκεί που είναι νοσηρός, είναι ζωτικός για την ανθρώπινη ύπαρξη. Αν δεν έχει κάποια εναλλακτική. Αν αφαιρέσετε σαν από μια γυάλα οξυγόνου, το οξυγόνο του ναρκισσισμού, από ένα οποιοδήποτε άνθρωπο, οποιασδήποτε ηλικίας, μπορεί να πάθει κατάθλιψη. Θα πάθει κατάθλιψη. Θα τον δείτε να συρρυκνώνεται μπροστά σας, αν μπορούσε να γίνει αυτό αυτόματα. Επομένως, το θέμα είναι η μεταποίηση του ναρκισσισμού. Βλέπετε τα λόγια του Χριστού. Να αγαπήσουμε, λέει, τα λόγια του νόμου καταρχήν. Των πλησίων ως σε αυτόν. Και ο Παύλος, όταν εκεί στους Εφεσίους μιλάει για τη σχέση ανδρός και γυναικός, λέει αγαπάτε τις γυναίκες ως τα εαυτόν σώματα. Καταλάβατε, δηλαδή ο ναρκισσισμός γίνεται μέρος της συζήτησης εδώ. Και ένα από τα λάθη που κάνουν οι πνευματικοί είναι ότι δεν δουλεύουν με τον ναρκισσισμό σωστά. Διότι δεν είναι η εξάλειψη της αυτοαγάπης που είναι ο σκοπός. Αν εξαλειφθεί η αυτοαγάπη, αυτό λέγεται κατάθλιψη σε ψυχολογικό επίπεδο. Τελείως. Το θέμα είναι πώς σε αυτόν τον ναρκισσισμό μέσα θα βάλω την πραγματικότητα του άλλου. Αλλά σιγά σιγά με τρόπο που να αναδύεται η πραγματική του πραγματικότητα. Δηλαδή το πώς θα εκπαιδευτούμε σιγά σιγά να βλέπουμε τα ίχνη του πραγματικού άλλου μέσα στην ναρκισσική καταρχήν ενσωμάτωση που του κάνουμε. Καταλάβατε πώς θα το πω αυτό με ένα παράδειγμα. Είναι ένα νεαρό ζευγάρι που αγαπιέται, που ερωτεύεται. Έτσι, ο έρωτας είναι κάτι που αποτελεί ένα πολύ κοινό ανθρώπινο φαινόμενο και έτσι χρησιμοποιείται πολλές φορές για παράδειγμα και από τους πατέρες. Συναντούμε δύο νέοι άνθρωποι και ερωτεύονται ένα στον άλλον. Λοιπόν, εκεί μέσα δρά οπωσδήποτε και ο ναρκισσισμός. Έτσι, δρούν και στοιχεία τα οποία είναι πολύ ευγενικότερά του. Ο τρόπος να προχωρήσει αυτό το ζευγάρι δεν είναι να του τραβήξεις το χειρόφρενο του ναρκισσισμού, γιατί σε μεγάλη φάση, σε μεγάλο χρονικό διάστημα, ο τρόπος με τον οποίο θα κινηθεί είναι αυτό ακριβώς, ότι από αγάπη ένας παραχωρείται στον ναρκισσισμό του άλλου. Καταλαβαίνετε τι λέω. Του επιτρέπει να τον χρησιμοποιεί ο άλλος. Κοιτάξτε τώρα, αυτό όμως θα φτάσει σε ένα σημείο που δεν θα μπορεί να προχωρήσει πια έτσι. Γιατί? Διότι οι απαιτήσεις του ναρκισσισμού τείνουν να μεγαλώσουν πάντοτε. Κοιτάξτε τώρα πώς είναι σαν ένα ζωντανό πράγμα. Σε αγαπώ, κάνε με ό,τι θέλεις. Ό,τι θες σου κάνω υπακοή. Λοιπόν, ναι, αλλά αυτά που θέλεις όλο αυξάνουν. Καταλαβαίνετε τι λέω. Ο ναρκισσισμός αυτό γιγαντώνεται. Και σε ένα σημείο και πέρα, λοιπόν δεν μπορώ να το κάνω αυτό. Εδώ είναι η παρέμβαση του πνευματικού. Εδώ είναι το μυστήριο του Σταυρού. Εδώ είναι που αρχίζει η πνευματοποίηση της σχέσης. Δηλαδή, και η πνευματική σχέση δεν σημαίνει, κοίταξε, θα σου φέρω ενώπιον των ευθυνών σου. Και θα σου πω, είναι αδύνατον να κάνω αυτό που μου λες, διότι είναι τερατώδες αυτό που μου λες. Όχι. Είναι ο τρόπος με τον οποίο θα αναλάβω στη συνέχεια τον ναρκισσισμό του άλλου με ένα ασκητικό τρόπο, όχι να τον πνίξω, όχι να τον οριμάσω με το ζόρι, αλλά γιατί εγώ οριμάζω. Έτσι. Και με τον τρόπο της δικής μου υποδοχής αυτού του ναρκισσισμού, θα έχει μια άλλη σοφία, να του δείξω και τη δική του, καταλάβατε, δυσκολία και να τον βοηθήσω και αυτό να οριμάσει, ούτως ώστε και αυτό σιγά σιγά να αρχίσει να το ξεπερνάει αυτό, χωρίς να το καταστρέψει. Αυτή η ίδια η αγάπη που είναι προς τον εαυτό να γίνει αγάπη φιλάδελφη προς τον άλλο. Δεν ξέρω αν είμαι σαφής. Είναι μια διαδικασία την οποία προχωράει και τη δουλεύει κανείς βήμα προς βήμα, ειδικά αν δουλέψει με ζευγάρια. Δηλαδή το πώς ο αρχικός ερωτικός ενθουσιασμός, που είναι ουσιαστικά μια ικανοποίηση του ναρκισσισμού, ανεφόρον, συγκρούεται σε μια στιγμή και σταματάει και το πολύ κρίσιμο σημείο και αρχίζει ο κλονισμός του γάμου λεγόμενος. Γιατί κλονισμός του γάμου? Και πας στον ψυχολόγο και σου λέει, αλλά ντάλλον. Σου λέει ουσιαστικά ότι πρέπει να κάνεις τον άλλο να καταλάβει ότι έχεις δίκιο. Και αυτό είναι ό,τι χειρότερο μπορεί να σου πει. Και σε επιμένει να τον κάνεις να καταλάβει. Και μετά ο άλλος επιμένει να τον κάνεις να καταλάβει. Και βλέπετε στο ζευγάρι φτάνει στο τέλος σε ένα σημείο και χωρίζει. Χωρίς να έχει ποτέ καταφέρει να καταλάβει τι έφτεξε. Και όχι μόνο αυτό, αλλά σε βεβαιώνουν και οι δυο ότι αγαπάει ένας τον άλλον. Ο τρόπος λοιπόν εκείνη τη στιγμή της επέμβασης, αν υπάρχει σοφία,
θα είναι τέτοιος ώστε να αναλάβει τον ναρκισσισμό του άλλου πνευματικά. Πλέον. Όχι γιατί έχει δίκιο, όχι γιατί είναι άξιος, αλλά για να τον κάνεις εσύ άξιο. Αυτό κάνει ο Θεός με εμάς. Όταν του πετάμε συνέχεια τον ναρκισσισμό στο πρόσωπο και κάνουμε συνέχεια τις ίδιες αμαρτίες. Και όχι μόνο αυτό, αλλά πας και στο πνευματικό και εξομολογείσαι κάτι το οποίο ξέρεις ότι θα το ξανακάνεις. Και αν εγώ σου πει πνευματικός, κοίταξε, έχω έναν τρόπο να σου δείξω, μπορώ να σου τον υποδείξω, να μην μπορείς να το ξανακάνεις αυτό. Εσύ λες, άφησε με να το αποφασίσω μόνος μου. Καταλάβατε, αυτός είναι, αν ο πνευματικός επιμείνει στο σημείο αυτό, σου κάνει ζημιά. Το πιθανότερο είναι θα ρίξει τη σχέση σας. Το πιθανότερο είναι ότι δεν θα καταλάβεις ποτέ μόνος σου. Αλλά το χειρόφρενο που πρέπει να τραβήξεις, πρέπει να τραβήξεις εσύ. Όχι εκείνος. Κοιτάξτε πόσο λεπτό είναι το ζήτημα με τον ναρκισσισμό που θέλει πνευματική αντιμετώπιση. Γι' αυτό εγώ συνδέω τα ψυχολογικά με τα θεολογικά πάντοτε. Γιατί αλλιώς, κατά τη γνώμη μου, δεν θα βγει σπουδαίο άκρο. Δηλαδή, δεν μπορεί από ένα σημείο και πέρα ψυχολογικά θα πας μέχρι ένα σημείο να πεις ότι κοίταξε, εκεί έφτασε ο Κόχουτ, τον οποίο αγαπώ ιδιαίτερα, τον επαναλαμβάνω συχνά γιατί τον έχω διαβάσει και με βοήθησε στα νιάτα μου. Ότι έχω τον ναρκισσισμό και εσύ έχεις το δικό σου. Λοιπόν, εγώ θα σε χρησιμοποιήσω, θα με χρησιμοποιήσει. Συμφωνούμε. Ένας ρεαλισμός, ο οποίος πιστέψτε με δεν είναι καθόλου ρομαντικός. Ούτε ιδιαίτερα ενθουσιώδης. Καταλαβαίνετε, γιατί εσύ ουσιαστικά είναι σαν να λες ότι, κοίταξε, θηρίο είσαι και εσύ, θηρίο είμαι κι εγώ. Είναι οι σκατζόχυροι που σου περνάω μια νύχτα το χειμώνα, με τα αγκάθια που είναι κοντά, εδώ μακριά, κάντε κοντά, μακριά, κάπου εκεί, να ζεσθενόμαστε και λίγο, να κάνουμε. Λοιπόν, από εκεί και πέρα αναλαμβάνει η θεολογία, αναλαμβάνει το θυσιαστικό μέρος της ανθρώπινης δραστηριότητας και είναι και κατεξοχήν ελευθερία αυτή. Προσέξτε, η ελευθερία αρχίζει από τη στιγμή που κάνω πράγματα τα οποία ξεπερνούν την άμεση ναρκισσική ωφέλεια.